Παπαδοπούλου έχει μαζί της έναν από τους ναυαγοσώστες για να μας δώσουν συμβουλές και οδηγίες χρήσιμες. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχουμε τον Διευθυντή της Ελληνικής Ναυαγοσωστικής Ακαδημίας, τον κύριο Νίκο Γιοβανίδη. Πριν του δώσουμε το λόγο να μας πει για τους πνιγμούς και το ποσοστό, το δυσάρεστο ποσοστό που κατέχει η χώρα μας, να δώσουμε το κλίμα από την παραλία του Αλήμου. Αν και ο ήλιος μία κρύβεται και μία εμφανίζεται, έχει συννεφιά και αρκετό αεράκι. Ωστόσο, είναι αρκετός, όπως βλέπετε και εσείς, ο κόσμος που ήρθε και σήμερα καθημερινή στην παραλία. Είναι από τις παραλίες, από τις αρκετές παραλίες Αττικής που έχουν ναυαγοσώστη. Υπάρχει ο πύργος αριστερά με τον ναυαγοσώστη. Κύριε Γιοβανίδη, πείτε μας τις πρακτικές συμβουλές και τους λόγους για τους οποίους παρατηρούνται τόσοι πνιγμοί στη χώρα μας. Καλημέρα και στο στούντιο πάλι από την παραλία. Καλημέρα σας, κύριε Τα πράγματα είναι όπως τα αναφέρατε. Δυστυχώς είμαστε πρώτοι σε πνιγμούς στην Ευρώπη και δεύτεροι στον κόσμο. Κάτι το οποίο δυστυχώς δεν έχει καμία σημαντική βελτίωση. Το ζήτημα είναι ότι ο περισσότερος κόσμος δεν έχει καταλάβει να τηρεί τους κανόνες ασφαλείας, όπως είναι πρώτα απ' όλα ότι δεν μπαίνουμε φαγωμένοι μέσα στο νερό, εξού και το ατύχημα που είχαμε το Σαββατοκύριακο, το οποίο συγκλώνησε έτσι το Πανελλήνιο. Το ότι δεν μπαίνουμε φαγωμένοι μέσα στο νερό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε όλοι. Και όταν λέμε όλοι, κυρίως οι γονείς με τα μικρά παιδιά, πρέπει τα παιδιά να είναι τελείως νηστικά. Ούτε ένα μικρό σάντουιτς, ούτε ένα απλό κολατσιό δεν σου δίνει το δικαίωμα να βάλεις κάποιον άνθρωπο μέσα στο νερό. Αυτό το τονίζουμε και παρόλα αυτά όμως κάθε χρόνο καταγράφονται δεκάδες πνιγμοί μόνο από τι? Από το ότι μπαίνουν φαγωμένοι μέσα. Το αλκοόλ είναι κάτι το οποίο έχει αρκετό μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στις παραλίες. Πάρα πολλοί κόσμος καταναλώνουν αλκοόλ και κυρίως ποιες ηλικίες? Οι έφηβοι και οι φοιτητές. Και αυτοί έχουμε πάρα πολλά προβλήματα μέσα στις παραλίες. Τώρα, οι βουτιές στα ριχά σημεία προκαλούν απίστευτες αναπηρίες και απίστευτα ατυχήματα κάθε καλοκαίρι. Και ένα άλλο το οποίο αντιμετωπίζουμε οι ναυαγοσώστες είναι ότι πολλοί κόσμος κολυμπάει μόνος του, απομακρύνεται από την ακτή και κατευθύνεται σε σημεία τα οποία από εκεί πέρα μετά οτιδήποτε και να συμβεί, οδηγούμαστε πλέον πάλι σε ατύχημα. Λοιπόν, κύριε Γιοβανίδη, σας ευχαριστούμε πολύ για τις οδηγίες αυτές, τις οποίες δεν θα κουραστούμε να τις επαναλαμβάνουμε μέχρι να μειωθεί ο αριθμός των ανθρώπων που χάνουν τη ζωή τους στις ελληνικές θάλασσες. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη σύνδεση. Κάποια άλλη στιγμή θα μας δώσετε και χρήσιμες συμβουλές για το πώς θα βοηθήσουμε κάποιον. Το είχαμε κάνει και στη σύνδεσή μας σε μία από τις προηγούμενες εκπομπές και ήταν πολύ χρήσιμο. Πάμε πρώτα στο Studio 1.